με όλες τις τράπεζες. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή τράπεζα ελληνική εκτός από την τράπεζα Αττικής. Οι 4 συστημικές τράπεζες έχουν περάσει σε ξένα χέρια. Και η μόνη ελληνική τράπεζα είναι η τράπεζα Αττικής. Να μην σας πω ότι είναι η καλύτερη ευρωπαϊκή τράπεζα αυτή τη στιγμή, η οποία θα μπορέσει να αναθερμάνει την οικονομία και θα μπορεί να δώσει, να πούμε, λεφτά στην αγορά. Διότι ούτε έχει κόκκινα δάνεια πολλά, διότι δεν έδινε στεγαστικά και τέτοια πράγματα. Κάποιοι αγοράδες την έχουν βάλει λίγο μέσα, αλλά εντάξει, περιπτώσει θα το αντιπαρέλθει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, θα πρέπει την τράπεζα αυτή ως κόρηνο φταγμού, διότι είναι περιουσιακό μας στοιχείο, να τη φυλάξουμε. Και όταν θα αποκτήσει την αξία που έχει στην πραγματικότητα, και όχι τη λογιστική, την χρηματιστηριακή που έχει αυτή τη στιγμή, εκεί να το συζητήσουμε να την πουλήσουμε. Αλλά τώρα θα πουλήσουμε ένα περιουσιακό.